για το λέω τον αλλού. Ερχόμαστε σε ένα άλλο ή όχι? Ναι, τι λες, πώς λέει. Έχω και φέρε μάτσα, να μπήκα. Κάποιο. Θα πάρετε. Τι να βάλω και τα σπλές. Θα βάλω εγώ. Πάρε εδώ. Πάρε, κάτσε πρώτο το σάξερ αν είναι και αφήνω 3 τσάκες εδώ. Crack. Έλα ρε. Έχω πάρει και ένα μάτσο εγώ πέντε. Από κάτω, μου κάνουν. 130. Για όντως από κάτω. Πάνε για τα μάτς. Да. Κάνουμε καλύτερη πανέκμα από τα μάτς. Да, давай. Сюда пали. Dead. Θα παίξω άλλη τα σφαίρι μάτς, by the way. Αν πολύ αρχίσει το χέρι και... Γιατί πρέπει να πάω από το πέρα, με στρώμενο. That's dead. Κάτι εκεί πέρα, αν δεν έξω. Θα ανεβούνε. Παιδιά, πάω για έξτρα. Πάω για σφαίρι σε yard. Ναι, μπρο, πρέπει. Πεθάνω. Άρα στο buildar όλο ρε, Λουνάρ. Κάτω connect από το θες. Κοίτα λίγο το σου μου. Οκ. Χτίζω. Θέλει κιλιάρ, να το πάρει κάποιος. Ναι, είμαι low. Θέλω να βάλω χιλιάς flash. Δεν πήρα τίποτα από σφαίρι σε yard. Πες lo πες. Έλα εδώ, Λουνάρ, πάρ' τα όλα. Έχω cap cards ακόμα. Δεν έχω. 30 white. Κάτι ζώο, πάρω. 116. 30-60. Blanks. Dead. Είναι white ένας. Δεν έχουν τα αυτές σφαίρες σε yard. Έχω cap match πάλι. Το mirror απλά μην ανεβεί ρε. Εντάξει. Μπορώ να πέφτω θα φαρκαρώ λίγα εκεί. Έχετε σφαίρες σε yard. Έλ. Πάρε match. Κάπαρε. Μια white ένας. Στον εμένα. Dead. Dead. Ένας πίνω άλλος εδώ. Αυτή στο μέταλλο δεν είναι χάλια. Αυτή στο μέταλλο είναι stacked. Το λέω. Με κράκαραν. Λάρα. Θα ανεβούνε. Είναι πολύ καλά το παίξει bot. Πήρατε σφαίρες ή άρα. Έχω 2.40, έλα. Τώρα.
40. Δεν πάρε τα μάτια, βάλεις ένα αυτό που λέω στο controller. Dead. Πάμε κι εγώ, πάμε κι Εγώ εγώ. 80 crack. Έχει high ground νομίζω. Νομίζω μπορούμε να κάνουμε τη shit, εδώ πέρα πάνω. 3v1. Το blanker όλες, το πόσο μου το blanker όλες. Ένα HP. 80 white. Πήρε siphon. Τι βλέπω ρε μαλάκα, το blanker όλες. Πεθαίνει μόνος του. Κάποιος να το παίξει safe ρε, παίζει να γίνει μαλακιά. Chili, flow boxer. 40 white. Μαλάκα, δεν έχω συζητήσει θέση άρα. Δεν ξέρω μαλάκα. Εγώ έχω Έχω 6. 6. Έχεις και 2-6. Ναι. Δεν έχετε πάτε εσείς, το στέλνω. Έχεις λίγο ψηλή. 92 white. Έχεις πλάσει λέει. Όλα 3, ναι. Αλλά δεν μπορώ να πάρω το blob. Τέτοιο globe. Όχι, έχω 2 blob ήδη. Πάντα μείνεις. Ναι. Θα μείνεις, θα την Μπορώ πάρω. να τα πάρω εγώ. Έχω... Άρα το πάρω. Αυτός ο κάτω είναι σολάος. Εδώ. High ground. Ναι, έλα, τσίλ. Πίσω. Αλλά δεν είναι σίγουρο το πουλάρω, μαλάκα. Την μπούτσα μου. Αν δεν πουλάρουμε είναι έτσι. Έλα, φίλε μου, τι κάνεις. Θέλω να μας το πάρουν. 130. Πάλι θέλω να μας το πάρουν. Κάτσε. Παίρνω την πιμάρα. Αν το ξανακάνουν, πεθάνανε να ξέρεις. 130. 90 white το πάρισα. Το κάνει πάρα πολύ καλά connect νομίζω, απλά έχω 0 hearts. Δεν ξέρω κατά Από πόσο αριστερά, Chili, μην τους αφήσεις και πολύ. Τους αρέτους. θέλω hearts, Ναι, αυτοί θέλουν να ανεβούνε νομίζω. Πρέπει να τους κοιτάξω. Ναι, μας κοιτάνε. Νομίζω. Τι, Κοίτα. εδώ. Αυτοί οι ίδιοι. Θα ανεβούνε. 48. Crack, Crack, είναι πάλι. white. Δεν πρέπει να ανέβουνε. Ρε, αυτή εδώ πέρα αριστερά που στην μπουλέρ, φάρε το ζώνα που μου γαμηθεί. Πρέπει να Κρατά πάτε white. με τα patch. Αν πρέπει να πας ahead να κρατά τα hearts σου να ανεβείς μπρο και θέλω μερικά hearts λίγο σένα. Ωραία. Δεν να Έλα σε στο έχω. splash, έλα στο splash, quick, έλα στο splash. Είναι ahead, quick. Ο μπουλέρ, φάρε πήγαινε. Εδώ έραμε. Πεθάνει το μετάλλι μου. Δεν έχω μπάτ εγώ, άμα πάμε στο shop. Και εγώ το ίδιο. 30. Έχουμε κάνει connect μας εδώ πέρα να μας λίγο. 30. Έλα ρε πρόβλημα. Crack, 30-60. Εδώ white. Το mirror σε μένα, το mirror, πάτα μου εδώ πέρα. Είσαι εδώ πέρα. Έχει πολλά mirrors, έχει πάρα πολλά mirrors. 60. Αυτή θέλει να κοιτάξει. Μπορούμε να μένουμε, σε πάρουμε. Όχι, είναι εδώ κάτω. Chill. Δεν έχω heart by the way, Έχω εγώ, αλλά σου φέρνω. Κονάρ, πάρε. Κάνε connect από εδώ. Έτσι. Το second height είναι πολύ καλά μαγιές. 100 σφαίρες έχω, άρα. Πάρε, Και εγώ. μιλάρε εδώ στον κύριο μου. Πρέπει να κάνω ένα connect. Πάω head, κάνω connect. Πάει και εγώ με την Έλα. Νικίζω και πέφτω λίγα λες κάτω για να μην το πλέ. 30 white. Αυτοί κοιτάνε νομίζω. Όχι, bro ήταν white αυτός. Έχω 0 hearts by the way, Πάρε. That's it. Σκριάρεται με οτιδήποτε.
the white, dead. Pull arm back. Το πάρω αυτό πέρα, Άντωνης, ελέδα το πάρω, ελέδα. Ναι. Μ' αρέσει να γυρίσουμε το πάρουμε όσο πηγαίνουμε πίσω, ελέδα. Έλα quick. Να ψάξω ένα refresh. Λουνάρ, πάρ' τα σπλάτη. Είναι και σε μένα πάνω στο λάσσελα. Πάω κάτω. Πάρτε, έχω μόνο wood. Τσίλ, πάρτε. Έχω μόνο wood, by the way, Εγώ. Δικό του Starp είναι. 170. 100. Dead, ένας φύ. Ένας dead. Dead. Nice. Πήρα mat. Θες mats. Ναι. Πάρε εδώ. Πάρε mats. Πάρε λίγες σφαίρες. Περιάρες. Κατώ. Πίσω. Ένας φύ. Dead. Ρίξε μια. Αυτό. Ένας πες κλείσει στον εδώ πέρα με flash. Ωραία. Να μπει. Dead. Ένας παίζει heal off. Ναι. Θα φάει sickness. Πάω τώρα να τον μπουσάρ. Έχει τσάκ τζακέτα. Είναι, δεν πειράζει, δεν κάνεις. Όχι, δεν τον τάγκαρα. Δεν θα είναι. Α, κι να άλλος τάγκ. είναι. Ωραία. Nice. Λίγο πίσω. Υπάρχει ένα team με wood. Αυτός εκεί πέρα, αυτός εδώ Ρε πέρα. εμένα βλέπεις, δεν βλέπει εμένα όλος. Άντωνης είναι. Ένα βλέπω, ένα βλέπω. Αυτό είναι εδώ πέρα σου λέω. Και back in zone είναι και άλλοι. 30 white. Ωραία. Έχει κάποιος φέρει άρρωση εκεί πέρα, δεν μπορείς να συνεχίσεις να κρυφάρεις. Έλα πάρε ένα split, βασικά. Πουλάραμε. Blanks. Βασικά δεν πουλάραμε ακριβώς. Δεν πειράζει, κάνε πως θα πάρεις. Καλά είναι. Δεν πάρει κανείς χαμπάρι. Δεν πάρει φέρες. Κάνω connect. Εσένα κρυφάρω, δεν νομίζω να κρυφάρω. Όχι. Κάνω 30. Συνέχισε μεταλλικά αυτή. Θέλει γκρίφαρα από τους που είναι από πίσω στο ζώνο και κοίτα προσέλγει το μύρο μου σαν που είναι. Μπράβο. Ψηλά ανεβαίνουν νομίζω. Όχι. Νομίζω καλά είμαστε. Ωραίος. Μην κάνεις connect, το Chelsea έχει φιλόψη, έχεις τέτοιο άμα είναι να σπάσουν γάμισα το μεγάλα της σώμας γιατί δέχεται μετά μάτσα δέχεται. Θέλω χάρτια. Ναι, έλα εδώ. Σε πάρνα. Έλα εδώ. Όχι, κανένα. Φίλοι, πάρνα, ναι. Καλά. Ποιος normal. Θα δέχτουμε ότι θα ανέβουνε. Α, πήγαινε και κάνει jump ένα χέρι και builder, με σκάλισε. Πήγαινε πάνω, ρε. Πήγαινε. Πάλι το μωρέ γάμο, τόσο. Δεν μωρέ. Ωραίος. Αυτή εδώ πέρα ήταν. Τσίλι, όλες τις σφαίρες, γρήφαρα όποιον την μπορείς, bro. Όποιον την μπορείς. Πουλάρι back. Πουλάρι back στα πράγματά μας, πουλάρι. Ωραία. Τι ήταν. Ωραία. Ένα team στο έτσι από δεξιά ήταν. Μαλάκα, τι Αυτό team. Γρήφαρε το. Όλες τις σφαίρες, πέρα πάνω. Όλες τις σφαίρες, όλες τις σφαίρες. Γρήφαρε. Είμαστε connected, απλά sprayer όλη την ώρα. Δεν έχω πολλές σφαίρες ρε boys, 106 έχω. Δεν πειράζει. Πάρε. Το σπίλταρα. Τσίλ τα μέταλλα. Ό,τι βλέπεις γρήφαρε το. Αυτή εκεί πέρα που πάρω, αυτή πέρα σας τα έκανε πριν. Μπράβο, αυτός. Όλες τις σφαίρες στα μποξάκια τους. Μπράβο. Ωραίος.
Nice, πολύ καλό. Σας έχουν έρθει πάρα πολύ, φίλε. Τσίλε από κάτω στο κούντο, κούντο, άτω στο πέρα, σκήνες, μπράβο. Μπράβο. Όλη την ώρα, Τσίλε, όλη την ώρα, όλες τις σφαίρες, μπράβο. 30 white εκεί μέσα. Τσίλι, έχω μόνο wood, 180 wood. Ναι, και 470. Πήγαινε σπίλταρ του. Ωραία. Ωραίος. Ωραία. Όλες τις σφαίρες, Τσίλε, όλες τις σφαίρες από δεξιά. Μπράβο, ωραίος. Με 0 σφαίρες να μείνεις, μπρο, έτσι, με 0 σφαίρες. Μπράβο. Ξανά. Μπράβο. Πουλάρι back, kinda. Ωραία. Κομμά. Σπίλτερ μάτσο τον Άδωνη, σπίλτερ το μάτσο. Ωραία. Θα αυτό έλεγα γίνει Και ξανά όλες τις σφαίρες και τις 24 πάνω στο άτομο, μπρο. Κύριε φέρετε. Στο κούτι εκεί πέρα, κύριε φέρετε. Ωραίος. Και με Tobian μετά. Εδώ μέσα. Μπεκόν. 79 white στο Ζήλια. Το μάτσο. Το 4. Κατεβαίνω σε σένα. Πήρα σφαίρες. Έχεις σφαίρες. Θα δώσεις 0. Όχι, 16. Πάρε μάτς. Χάρτς. Ωραία. Γκριφάρε τους με το shotgun. Winner heal off αν ζήσουμε. Top 2v2. Όχι, bro. Cracked είναι ένας. Shit. Αχ, έλουσα. Ετοιμάσου να πήγεις με μπάτσο ζώντρα, πλέ. Εσύ δεν έχεις τέτοιο sickness. Α, όντως. Δεν πειράζει, Έχω πήγαινε. sickness. Όχι, δεν μπορώ. Ωραίος, πας στο χείλο. Ένας δεν. Όχι! Άρεσα! Μπλάκαρα! Yes. Μπλάκαρα! μιλά. Ακραίο. Αρέει. Είναι crack. 45. 100. Εντάξει, καλένος. Ναι. Οπα, πες είναι Αν φάτη. πουλάρει back, προλαβαίνουμε πάλι να πάμε πρώτα νομίζω εδώ πέρα, να ξέρετε. Ετοιμαστείτε να πουλάρει πάρει. Το 7. Πουλάρουμε. Πολύ καλό. Λάραμε. Oh my god. Κάποιος κάτω στο set, κάποιος κάτω στο set, κάποιος κάτω στο set. Εγώ. Έρχομαι κι εγώ. Φαρμάρω και τα κούτσα μου μπορεί να φαρμάρω τίποτα οι άλλοι εδώ πέρα. Απλά έχω 90 σφαίρες AR. 90 crack, 30 white. Έτσι. Από κάτω. Από κάτω, ναι. Πρόσεχε Lunar. Ναι, τσιν. Οκ. Το πίσω. Κοιτά μόνο για search, τρίλε, πρέπει να δεις εσύ αυτούς. Κοιτάνε εμένα. Ναι, πες να θέλω Φέρε να λίγο, Κάτι θέλω κάνουν. 17. Από κάτω, λογικά. Καλέμε. Απλά be aware. Έχω 60 σφαίρες AR, by the way. Πρέπει να ανεβούμε κάπως πάνω στο βουνό εδώ πέρα, quick να είμαστε οι πρώτοι. Κάτσε. Ωραία. Εδώ πέρα, πρέπει να βάλεις πλάση, λάτσαμε να ανεβούμε με quick, λέτε. Έλα. Λέτε. Περάμε, βλέπαμε, θα κοιτάμε. Σας όλους δεν πειράζει. Ανεβαίνω, φάκι τέλε. Λέντες. Να. Ωραία. Πίσω, μπρο. Ναι. Στο απέναντι high νομίζω, bro. Τι κάνουνε. 101 cracked ένας. Βάζω λίγο τσάκ. 30 white το penalty height. Ωραία. Θέλω να κάνω refarm, θέλω να βάλω ένα splash, θέλω να μην πέρα τον νίξ. Έλα. Πουλάρισα Πάμε. Έχουμε αυτό. Πήγαινε, κάνω refarm, και θέλω refarm. Κάποιος connect, αν μπορεί λίγο καλύτερα. Ναι, κάτσε. Αργά μου. Σε έχω κάνει πολύ καλύτερα, κάτσε. Πάρ' το κορδόνι και από εδώ. Μια χαρά είμαστε νομίζω. Και δεν είμαστε μια χαρά ακόμα. 30. Ωραίος. Μπορεί να το πληκάρεις. Εσύ σπάτα το Δεν έχω μπάτ. Πες το κουέτε εδώ Πρέπει πριν. να κάνεις sorry μαζί τους. Θέλω σφαίρες AR, boys. Έχω, έλα εδώ, πάρε.
Κάνω connect με το δικό μας, bro. Εδώ. Κάνε. Είμαστε perfect. Ανεβαίνω κι άλλο, να ξέρεις. Ανέβα. Μας έχω κάνει κι άλλο connect εδώ πέρα, καλά είμαστε. Πάρε μάτς. Δεν χρειαζόμαστε, δεν χρειαζόμαστε. Αν τον έχεις, πάρε μάτς. Κάπου Ωραία. Πάρτε σπλάσεις εδώ, 6 σπλάσεις. Έχω. Έχω 6. Είμαι 3,5-3,50. Πάρε. Κάνω connect. Πάρε και εσύ εδώ. Ναι. 380 έχω. Έχω πολλά μάτς. Έλα να τον ρίξω. Αν πουλάρει η φάρη είναι λίγο... Δεν πήρες, καλό είναι το γουνάρμα. Καλό. Άρχισε. Κάνω connect εδώ. Εκεί. Κάνε connect μαζί μου ξανά, μου μπορείς. Έκανα. 60, 40. 30, 50. Δεν έχω σφαίρει σε AR, σε λίγο θέλουμε refresh. Πάρε το. Θα τσολίσω. Βλέπουνε. Εκεί μάρκαρε. Εδώ. Αυτή Φάγαμε chop. Θα κάνω connect λίγο. Ανέβηκα. Κάνουν κρακάρουν. Κότο, ανεβαίνω. Ανεβαίνω full. Δεν τένας λίγα, δεν τένας. Τον έκανα knockout. Ναι, είμαι max fighter. Σκότω τον έναν. Άρεσε. Δεν του καλός. Παιδιά, Αντέχα. πρέπει να χειλάρει. Έχω το match. Έχω εγώ splash, έλα εδώ. Κρακ. Πες μαζί μας, έχω Από κάτω μου. splash, Κάνε flash. Έχω Μπιλάρω εγώ. εξυπλίξει μόνο, ναι. Εδώ κάτω μας κοιτάει. 30. Πρέπει να το... Είμαι zero match. Εδώ, μπιλάρω. Έλα, έχω εξυπλίξει εγώ, το κρατάω. Έχω Θέλω, γύρω στέρση μπορεί να μου δώσεις ένα split, βασικά όχι τη split να μου δώσεις. Πάρε το. Ωραία. Και εγώ έχω zero Μόνο split εγώ, AR. Zero split AR. Πρέπει να πέσουμε νομίζω λίγο. Ω, ανέβηκε. Πίσω μας. Πάρω. Εντάξει, τε. I guess. Όχι ακριβώς. Το έχουν του φάει οι άλλοι. Ναι. Πες. Κρακ. Όχι. Ένα HP. Τα πεφτά, παιδιά. Παίρνεις το siphon μου, Lunar. Δέσμε. Ωραίος. Το 5. Το πάρε το. Μπες. Έχεις μάτς, χτίσε. Dead. Περίμενε το finish σου. Ναι. Ωραίος. Ωραίος. Μαλάκα, 2v2. Πρέπει να το φαϊτάρετε, δεν έχετε wedge.